1990 μια ιδέα γεννιέται. Η Ευρωπαϊκή Εδαφική Συνεργασία, το Ίντερεγ, ξεκινά σαν μια μικρή κοινοτική πρωτοβουλία και εξελίσσεται σε ένα πλήρως αναπτυγμένο πυλώνα της πολιτικής συνοχής. Εδώ και 20 χρόνια, η διαχειριστική αρχή των προγραμμάτων Ίντερεγ με έδρα τη Θεσσαλονίκη αποτελεί το θεσμικό πυρήνα της ευρωπαϊκής πολιτικής συνοχής στα σύνορα της Ελλάδας. Μια δομή με σαφή ευρωπαϊκό προσανατολισμό που φέρνει πιο κοντά τους πολίτες και τους φορείς της χώρας μας με τους γείτονές μας, σε Βουλγαρία, Ιταλία, Κύπρο, Αλβανία και Βόρεια Μακεδονία. Η δύναμή μας είναι οι άνθρωποι μας, εξειδικευμένα στελέχη με τεχνογνωσία και πολυετή εμπειρία στη χείριση ευρωπαϊκών κονδυλίων. Από τη Θεσσαλονίκη, τη φυσική πύλη της Ευρώπης προς τα Βαλκάνια και τη Μεσόγειο, χτίζουμε συνεργασίες, καλλιεργούμε εμπιστοσύνη και μετατρέπουμε τη γνώση σε πράξη. Χάρη στο Ίντερεγ, εκατοντάδες έργα οικοσυνεργικής συνεργασίας πήραν σάρκα και οστά με τη συμμετοχή υπουργείων, περιφερειών, δήμων, πανεπιστημίων, ερευνητικών κέντρων, επιμελητηρίων και μη κυβερνητικών οργανώσεων. Έργα που προστατεύουν το περιβάλλον, αναδεικνύουν τον πολιτισμό, ενισχύουν την υγεία, προωθούν την καινοτομία και στηρίζουν τον τουρισμό. Έργα που μετατρέπουν τη συνεργασία σε χειροπιαστή αξία για τον πολίτη. Με τη στήριξη του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών και της Γενικής Γραμματείας ΕΣΠΑ, της Γενικής Διεύθυνσης Περιφερειακής Πολιτικής της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και φυσικά των Εθνικών Αρχών των Γειτονικών Χωρών, εξασφαλίζουμε ότι κάθε ευρώ αξιοποιείται με διαφάνεια, αποτελεσματικότητα και μετρήσιμο αντίκτυπο. Με πάνω από 40 δισεκατομμύρια ευρώ επενδύσεις, 30.000 έργα, 135.000 εταίρους. Γέφυρες που ενώνουν περιφέρειες, κοινότητες και ανθρώπους. Εδώ και 35 χρόνια, το Ίντερεγ δίνει στις περιφέρειες τη δύναμη να συνεργάζονται πέρα από τα σύνορα. Δημιουργούμε συνεργείες, κεφαλοποιούμε τα αποτελέσματα των έργων, ώστε οι καλές πρακτικές να συνεχίζονται και να προπλασιάζονται, ενισχύοντας τη συνεργασία που ξεπερνά σύνορα. Η εμπειρία μας στη διαχείριση 5 διασυνοριακών προγραμμάτων και η συμμετοχή μας σε 6 διακρατικά προγράμματα αναγνωρίζεται σε ευρωπαϊκό επίπεδο και μας δίνει ενεργό ρόλο στα δίκτυα συνεργασίας, όπου συμβάλλουμε στη διαμόρφωση της πολιτικής συνοχής. Για την Ελλάδα, το Ίντερεγ είναι μια ιστορία συνεργασίας με τη Βουλγαρία, την Ιταλία, την Κύπρο, την Αλβανία και τη Βόρεια Μακεδονία. Μέσα από 5 προγράμματα διασυνοριακής συνεργασίας χρηματοδοτούνται δράσεις που προστατεύουν το περιβάλλον, ενισχύουν την καινοτομία, βελτιώνουν τη συνδεσιμότητα και τις δημόσιες υπηρεσίες, αναδεικνύουν τον πολιτισμό και προάγουν την κοινωνική συνοχή. Η προστασία του περιβάλλοντος είναι θεμέλιο για το μέλλον. Τα έργα Ίντερεγ στηρίζουν δράσεις που αντιμετωπίζουν άμεσα τις προκλήσεις της κλιματικής αλλαγής, διαχείριση υδάτινων πόρων, συστήματα παρακολούθησης της ποιότητας αέρα και θάλασσας, προστασία και αποκατάσταση υγροτόπων, δασών και ορεινών περιοχών. Καθαρισμοί ακτών, αναδασώσεις και προγράμματα διαχείρισης αποβλήτων δείχνουν στην πράξη ότι η πράσινη μετάβαση είναι εφικτή. Με την εκπαίδευση πολιτών και τοπικών φορέων, η ευαισθητοποίηση γίνεται μέρος της καθημερινότητας. Η ανάπτυξη ξεκινά από τις ιδέες. Μέσα από κοινά δίκτυα πανεπιστημίων, ερευνητικών ιδρυμάτων και επιχειρήσεων, οι ιδέες μετατρέπονται σε πράξη. Αναπτύσσονται ψηφιακές εφαρμογές για τον τουρισμό, την αγροδιατροφή και την ενέργεια. Οι έξυπνες λύσεις βρίσκουν εφαρμογές στη διαχείριση πόλεων, στη βελτίωση υπηρεσιών και στην ενίσχυση των επιχειρήσεων. Η συνεργασία χτίζει νέες γέφυρες. Οδικοί άξονες, λιμάνια, συνοριακοί σταθμοί εξυγχρονίζονται. Παράλληλα, έμφαση δίνεται σε ήπιες και βιώσιμες μορφές κινητικότητας, ηλεκτροκίνηση, κοινόχρηστα ποδήλατα, σταθμοί φόρτισης, ψηφιακές εφαρμογές μεταφορών. Απομακρυσμένες περιοχές συνδέονται με αγορές και υπηρεσίες, ενώ κάθε πολίτης αποκτά πρόσβαση σε νέες ευκαιρίες. Ο
πολιτισμός και ο τουρισμός γίνονται μοχλός ανάπτυξης και ταυτότητας. Η ανάδειξη αρχαιολογικών χώρων, μνημείων και παραδοσιακών οικισμών συνοδεύεται από σύγχρονα κέντρα πληροφόρησης και ψηφιακά εργαλεία. Ο πολιτιστικός πλούτος μετατρέπεται σε εμπειρία για τον επισκέπτη. Διαδραστικές εφαρμογές, εικονικές περιηγήσεις, θεματικές διαδρομές που συνδέουν ιστορία, γαστρονομία, ινοπαραγωγή και φυσιολατρικές δραστηριότητες. Ο τουρισμός γίνεται βιώσιμος, ενισχύει την τοπική οικονομία και δίνει ζωή στις κοινωνίες. Η πρόσβαση σε ποιοτική φροντίδα υγείας αποτελεί βασική προτεραιότητα. Νοσοκομεία και κέντρα υγείας αποκτούν σύγχρονο εξοπλισμό. Τηλεϊατρικές εφαρμογές μειώνουν αποστάσεις, ενώ κινητές μονάδες φτάνουν σε περιοχές που παλιότερα ήταν απομονωμένες. Κοινοί μηχανισμοί εκπαίδευσης γιατρών, νοσηλευτών και διασωστών βελτιώνουν την ανταπόκριση σε επίγοντα περιστατικά. Η ασφάλεια και η φροντίδα αποκτούν διασυνοριακή διάσταση. Βιβλιοθήκες και πολιτιστικά αρχεία ψηφιοποιούνται και προσφέρονται σε όλους, ενισχύοντας τη γνώση και την πολιτιστική συμμετοχή. Κοινότητες δημιουργούν νέες δράσεις για την ένταξη ευάλωτων ομάδων, την ενίσχυση της κοινωνικής επιχειρηματικότητας και τη στήριξη της νεολαίας. Η κοινωνική συνοχή δυναμώνει και οι πολίτες αποκτούν περισσότερα εργαλεία για να συμμετέχουν ισότιμα στην κοινωνία. Η συνεργασία αποκτά ανθρώπινη διάσταση μέσα από τις κοινές εμπειρίες. Πολιτιστικά φεστιβάλ, καλλιτεχνικές παραστάσεις, αθλητικές διοργανώσεις, εκπαιδευτικά σεμινάρια και συνέδρια φέρνουν κοντά τους πολίτες, φορείς και οργανισμούς. Μέσα από την ανταλλαγή, τη γνωριμία και τη συνδημιουργία καλλιεργείται η εμπιστοσύνη, ενισχύεται η κοινωνική συνοχή και δημιουργούνται σχέσεις που αντέχουν στον χρόνο. Σήμερα, με 35 χρόνια ίντερεκ και 20 χρόνια παρουσία στη Θεσσαλονίκη, συνεχίζουμε με το ίδιο όραμα να χτίζουμε μια Ευρώπη πιο συνεκτική, πιο ανατεκτική και πάνω απ' όλα πιο κοντά στους πολίτες της. 35 χρόνια ίντερεκ, 20 χρόνια από τη Θεσσαλονίκη, 5 προγράμματα, 6 χώρες, χιλιάδες έργα. Το ίντερεκ είναι η Ευρώπη σε δράση. Δίκτυα εμπιστοσύνης, κοινοί στόχοι, αποτελέσματα για τον πολίτη, πόροι που γίνονται έργα που γίνονται ποιότητα ζωής, για τους πολίτες του σήμερα, για τις γενιές του αύριο. Τα προγράμματα Interreg συγχρηματοδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από εθνικούς πόρους των χωρών που συμμετέχουν σε αυτά.